Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου! Σήμερα θα φτιάξουμε μια εύκολη, γρήγορη, νόστιμη, νηστίσιμη και όχι μόνο συνταγή πατατοτηγανίτες με δύο κυρίως υλικά μονάχα, τις πατάτες και τα καρότα μας. Θα ξεκινήσουμε τη συνταγή μας, είναι πολύ γρήγορη και εύκολη, μπορείτε να τη φτιάξετε σαν σνακ και κολατσιό για τα παιδιά σας ή για συνοδευτικό των πιάτων σας. Έχουμε πάρει μερικές πατάτες και δύο καρότα. Θα καθαρίσουμε τις πατάτες μας και θα τις βάλουμε σε ένα μπολ με νερό για να μην μαυρίσουν κιόλας μέχρι να έρθει η στιγμή να τις στρίψουμε για να κάνουμε τις πατατοτηγανίτες. Καθαρίσαμε τις πατάτες μας και τα δύο μας καρότα, τα έχουμε βάλει μέσα στο νεράκι και τώρα παίρνουμε το χοντρό το τρίφτη και θα τρίψουμε όλες τις πατάτες μας. Κοιτάξτε, έτσι θέλουμε να γίνουνε. Μόλις τις τρίψουμε όλες, θα τις πλένουμε πολύ καλά σε τρεχούμενο νερό, να φύγει το πολύ το άμυλο έτσι να καθαρίσουνε και μετά θα έρθουμε να βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά. Πάμε λίγο να τις τρίψουμε όλες τις πατάτες και τα καρότα. Έχουμε τρίψει τις πατάτες μας, τα καρότα μας, έχω αλλάξει και σκεύος γιατί έγιναν πάρα πολλά. Τα ξέπλαινα κάτω από πολύ τρεχούμενο νερό, τα στράγγιξα και είναι τώρα έτοιμα. Κοιτάξτε τι ωραία που έχουν γίνει. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε τα μπαχαρικά μας. Αλάτι. Πιπέρι. Και λίγο καπνιστή πάπρικα. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας τουλάχιστον αλεύρι. Και λίγο παραπάνω. Και θα ανακατέψουμε όλο το μείγμα. Γυμνάσαμε και το χέρι μας, γιατί τόση ώρα που έτριβα την πατάτα φώνηξε το χέρι μου. Είναι έτοιμο. Έτσι πως είναι τώρα, θα φτιάξουμε πατατοτηγανίτες, θα τις πατήσουμε και θα τις τηγανίσουμε σε καυτό λάδι. Πριν τηγανίσουμε τις πατατοτηγανίτες μας, θα φτιάξουμε λίγο τη σως κάρι για να είναι έτοιμη με το που τα τηγανίσουμε κατευθείαν να δοκιμάσουμε. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι τα εξής. Αλάτι, πιπέρι, κάρι, μουστάρδα, λίγο νεράκι, μέλι, και ελαιόλαδο. Παίρνουμε το αναδευτήρι, ανακατεύουμε καλά. Ωραία, να γίνει έτσι. Κοιτάξτε τι ωραία υφή που έχει. Η σως κάρι είναι έτοιμη. Πάμε να τηγανίσουμε. Είμαστε έτοιμοι να τηγανίσουμε. Πρώτη φορά εδώ. Το έχω, θα τα καταφέρω, δεν θα καώ μάλλον, αλλά δεν πειράζει γιατί είμαι προετοιμασμένη. Δεν ξέρω γιατί ο άντρας μου είχε πάρει από την αρχή που μείναμε μαζί ένα πυροσβεστήρα στην κουζίνα. Δεν μου είχε και πολύ εμπιστοσύνη νομίζω. Παρόλα αυτά,
Έχουμε ανάψει το γκαζάκι μας εδώ πέρα. Ωραία, ζεσταίνεται το λάδι μας. Δεν θα το έχω πολύ δυνατά εδώ πέρα για να μην μου καούνε. Θα βάλουμε μέσα λίγο μαϊντανό κατεψυγμένο που σας έχω δείξει, που το έχουμε στην κατάψυξη του πάει, της πατατοτηγανίτας. Θα βάλουμε αυτό στην κατάψυξη, θα ανακατέψουμε και μόλις ζεσταθεί το λάδι θα βάλουμε να τηγανίσουμε. Για να δούμε τώρα τι θα γίνει. Αγχώθηκα. Μυρίζουν πολύ ωραία. Άρχισαν να ψήνονται τώρα. Τραγικό. Μήνυμα έκτακτης ανάγκης. Προειδοποιητικό μήνυμα για επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα, τις χειρές καταιγίδες και ελαιώδεις άνεμοι από τις μεσημβρινές ώρες σήμερα στην περιοχή σας. Περιορίστε τις μετακινήσεις κατά τη διάρκεια των φαινομένων στις απολύτως απαραίτητες. Δεν θα μετακινηθώ κινητό. Δεν θα μετακινηθώ. Θα είμαι εδώ και θα τηγανίζω. Στη Θεσσαλονίκη βρέχει. Εντάξει, το ακούσαμε και το μήνυμα έκτακτης ανάγκης. Αυτό το βίντεο τι άλλο θα έχει, πυροσβεστήρες, μηνύματα έκτακτης ανάγκης. Τώρα άμα χτυπήσει και το τηλέφωνο, εντάξει, έγινε. Πατατοτηγανίτα μας έχει γίνει. Λοιπόν, να την βγάλουμε, όπα, στραγγίξουμε, βάζουμε στο πιατάκι μας. Με τον ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε όλες τις τηγανίτες. Ωραία, πάμε να κάνουμε και τις υπόλοιπες και θα σας τις δείξω όλες μαζί στο τέλος. Τηγανίζουμε την τελευταία μας πατατοτηγανίτα. Έχουν γίνει φοβερές. Έχει γίνει, είναι έτοιμη και η τελευταία. Να τη βγάλουμε. Πρώτα απ' όλα θα σκλήσουμε λίγο τη φωτιά. Δεν καήκαμε, ευτυχώς. Τι γλιτώσαμε. Και η τελευταία. Έχουν γίνει τέλειες. Θα πάρω από κάτω γιατί η πρώτη καίει. Κοιτάξτε παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είναι κρατσανιστές, τραγανές. Είναι θεϊκές. Τώρα για τα παιδιά είναι ακριβώς αυτό που θέλουν. Το φτιάξουμε και στη σως. Η σως κάρι είναι πάρα πολύ ωραία να τη φτιάξετε. Έχουν γίνει πολύ τραγανά. Εύχομαι να φτιάξετε τη συνταγή μου, να την κάνετε έτσι ακριβώς όπως σας την έχω δείξει. Θα τρελαθείτε πραγματικά. Είναι και νηστίσιμη φυσικά και μη νηστίσιμη δεν έχει. Είναι πατάτα με καρότη και μπαχαρικά. Φτιάξτε τι θα με θυμηθείτε. Πείτε μου τις εντυπώσεις σας. Αν σας άρεσε η συνταγή μου, γράψτε σχόλια στο κάτω από το βιντεάκι. Κάντε ένα like, κάντε ένα sub όσοι δεν έχετε κάνει. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας.